να μου να γίνει. Έτσι να περάσεις τις πολλές ημέρες. Και 3 ημέρες που σε να μένε μίλησες σαν άνθρωπο. Πώς το σκέφτεσαι, δεν μου σκέφτεσαι ακριβώς. Θα μιλήσεις σε κανένα? Σε τόσες κοπέλες, τόσες ωραίες χανιώτισσες, έχω σου πει τα καλύτερα. Μίλα, κάμε κάτι, μίλα. Έτσι ρε μαλάκα, μια κοπελούα. Μια χαρά. Πολλά ωραία κοπελούα. Πήγαινε να της μιλήσεις. Πήγαινε, τι περιμένεις, πέτεις κάτι, οτιδήποτε. Πέτεις ό,τι θέλεις να πάεις, ξέρω εγώ, στους τάφους των Βενιζέλων, κάπου, στο Κουμκαπί, και ας ήσουν τώρα μόλις τσάμε. Κάτι, πες κάτι, πήγαινε, άτε πήγαινε. Συγγνώμη, είναι τέλος να πάω στους τάφους των Βενιζέλων?